Πάρε αυτή, κοίτα. Αυτή που κατεβαίνει τώρα. Αυτή που κατεβαίνει τώρα, που σου δείχνουμε το δάχτυλο. Αδρακτάς! Αδρακτάς, φύγε λίγο. Φύγε λίγο. Κωστά! Υποτίθεται οι συνάδελφοι που έρχονται για δουλειά. Έλα λίγο, έλα λίγο, έλα λίγο. Έλα. Κωστά! Φύγε. Αυτόν εδώ. Αυτός είναι ο διευθυντής και εδώ πέρα, γράφει προσωπικό. Όπα. Κυρία Προσωπάρχης που έρχεται για δουλειά, με και άλλος συναδέλφος. Εμείς θα έρθουμε για δουλειά, σας παρακαλούμε πολύ να μας δώσετε μια απάντηση. Εμείς για δουλειά μπορούμε να έρθουμε.